Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο της Άνω Ηλιούπολης. Υπό το φως των προβολέων, το μεγάλο παιχνίδι ξαναβολής μεταξύ του Γυμναστικού Σύλλογου Ηλιούπολης και της ομάδας του Κεραυνού Κολχικού. Ένα παιχνίδι που σίγουρα έχει μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον. Το παιχνίδι ξεκινάει για αυτό το πρώτο ημίχρονο, για να δούμε πώς θα κριθεί ανάμεσα σε δύο ομάδες που καλούνται σίγουρα να προσπαθήσουν για την επίτευξη της νίκης σε έναν αγώνα που ξεκίνησε και σίγουρα παρουσιάζει το δικό του ενδιαφέρον. Θα πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά για να δούμε πώς θα κριθεί το παιχνίδι που, όπως είπαμε, διεξάγεται για το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας ανάμεσα σε δύο ομάδες που θέλουν βέβαια τη νίκη. Να πω ο κύριος Ρήτος, ο Γιωτέλης και ο Παλαμάς διευθύνουν το σημερινό αγώνα ανάμεσα στις δύο πλευρές. Η Ηλιούπολη ξεκίνησε με τον Χριστούδη, Βασιλείου, Γαλόπουλος, Πόψης, Αμπατζής, Χατζηλούδης, Γκιόκα, Τσίρκας, Μινάς, Αΐδης και Κρίκος. Από την άλλη το Κολχικό ξεκίνησε με τον Παπαδόπουλο, Βαλαβάνη, Μαγκανάρη, Μιλονά, Χούφτα, Παπά, Κοσμούδη, Τσασμαλίδη, Καφετζή, Παπαδόπουλο, Στέλιο και Γίλη. Αυτές είναι οι συνδέσεις των δύο ομάδων. Με τα κίτρινα χρώματα είναι η ομάδα της Ηλιούπολης, με τα πράσινα ο Κεραυνός Κολχικού. Με το παιχνίδι ήδη να δίνουμε τα πρώτα λεπτά. Όπως είπαμε, το παιχνίδι, για να ενημερώσω και όλους εσάς, διεξάγεται υπό το φως των προβολέων μετά από αίτημα των δύο ομάδων λόγω εργασίας παιχτών. Και έτσι λοιπόν, αν και το γήπεδο έχει τις προδιαγραφές που μπορεί να υποδεχτεί ένα τέτοιο παιχνίδι σίγουρα σημαντικό, διεξάγεται κανονικά με τα φώτα βέβαια να μας θυμίζει λίγο από αγώνα Super League σε νυχτερινούς αγώνες όπως γίνεται στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ο αγώνας μεταξύ, θυμίζω, του Γυμναστικού Σύλλογου Ηλιούπολης με τον Κεραυνό Κολχικού. Πάμε όμως για να τα δούμε όλα αυτά στα 90 λεπτά του αγώνα, σε ένα παιχνίδι που ξεκίνησε και έχουμε το πλάγιο τώρα που θα πάρει θέση να εκτελέσει ο Γαλόπουλος από αριστερά. Με το παιχνίδι βέβαια να μένει στα πρώτα λεπτά στο 0-0 και οι δύο ομάδες να προσπαθούν να ανέβουν. Έγινε τώρα η προσπάθειά του, άλλαξε την μπάλα από δεξιά. Κάνει την κίνηση τώρα για να δούμε ο Αΐδης. Θέλει να περάσει, φάουλ. Φάουλ για την ομάδα της Ηλιούπολης. Για να δούμε. Προσπαθούν να μπουν με τον καλύτερο τρόπο οι δύο ομάδες στον αγώνα που έχει μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον. Ο Κεραυνός Κολχικού, ο οποίος διεκδικεί υψηλούς στόχους, σίγουρα θέλει να αφήσει στην άκρη την απρόβλεπτη ήττα από τον Νέα Βόσμο σε ένα παιχνίδι που έπεσαν βροχή τα γκολ και μας θύμισε αγγλικό πρωτάθλημα στο 6-5 με τον Νέα Βόσμο στο Φίλιρο. Παιχνίδι που καταγράφηκε βέβαια από το κανάλι της Μακεδονίας. Και σίγουρα η Ηλιούπολη ψυχωμένη θέλει, όπως είπαμε, τη νίκη για να ανέβει ακόμη πιο ψηλά στη βαθμολογία. Έτσι λοιπόν, αντίπαλος ο Κεραυνός Κολχικού, με στόχο βέβαια, όπως είπαμε, τον γκολ και τα γκολ, αν θέλετε, της νίκης στο σημερινό αγώνα. Θα δούμε ποιος θα μπορέσει ουσιαστικά να διαχειριστεί τις φάσεις και να φτάσει στη νίκη. Όσο μπορούν. Εντάξει, ρε. Τρεις λάμπες και τρεις και σαν τα ξαφνικά που ήταν γνώστης έτσι να παλάστανα. Η μπάλα τώρα από προσπάθεια για την ομάδα της Ηλιούπολης. Προσπαθεί να γίνει μια σέντρα.
Για να δούμε τώρα αυτό το φάουλ που κερδίζει η Ηλιούπολη. Όλα αυτά θυμίζω στο 4ο λεπτό της συνάντησης. Θα γίνει σέντρα. Το Σαββατοκύριακο δεν έχει ημερομηνίες, πότε γίνει. Γιατί τώρα ξέρεις, στην τύφλα, ξέρεις, το όλο είναι. Μπαλιά τώρα που γίνεται μπροστά. Εδώ καλύπτει. Βγαίνει ο παίκτης εδώ, ο Πόπτσης. Γύρισε την μπάλα. Προσπάθεια του Κρίκου. Μια κεφαλιά. Οι κόντρες. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια να γυρίσει από την άλλη μεριά. Είμαστε στο ξεκίνημα του πρώτου ημιχρόνου. Γυμναστικός Σύλλογος Ηλιούπολης Κεραυνός, κολκικό αγώνας πρωταλήματος εξαραβολής της ΑΒΑ κατηγορίας που ακολουθείται από το πλαστικό γήπεδο της Ηλιούπολης. Παιχνίδι με ιδιαίτερο ενδιαφέρον βαθμολογικό. 0-0. Πλάγιο που εκτελείται. Η μπάλα περνάει από όλους. Έρχεται τώρα ο παίκτης του κολκικού. Εκεί προσπαθεί να αλλάξει. Θα κάνει την κίνηση ο Κοσμούδης. Για να δούμε τώρα μια μπαλιά. Πήγε να προωθήσει την μπάλα μπροστά. Για να δούμε τώρα το κολκικό βγαίνει σε αντεπίδεση. Προσπαθεί να πατήσει την μπάλα, αλλά πριν ολοκληρώσει ο Τσισμαλίδης έχουμε σφύριγμα και υπόδειξη. Αΐδης! Ποιος είναι κάτω Αΐδη? Ο Πόψης? Σταύρο! Δεν σε περνάει κι άλλο. Γρήγορα, γρήγορα. Άντε ρε Μίτσο! Μπράβο ρε, μπράβο! Όχι! Σήκω στο κεφάλι, περίμενε! Ήρεμα, ήρεμα, ένα στήριγμα! Πρώτος, κάνε άμυνα, κάνε άμυνα! Πάρτε μέτρα μπροστά, πάρτε μέτρα! Γρήγορα!
Κοιτάξτε τους παίκτες που έχετε μπροστά. Τους παίκτες που έχετε μπροστά. Κόλλα. Μπράβο. Εδώ προσπάθεια τώρα που έγινε, η μπάλα κατέληξε σε ένα πλάγιο τώρα για την ομάδα του Κεραυνού Κορχικού. Για να δούμε, όσο κυλάει ο χρόνος τόσο μεγαλώνει το ενδιαφέρον. Σε αυτό το 0-0 που μένει συμπληρώνουμε, φίλες και φίλοι, 11 λεπτά αγώνα. Πλάγιο που εκτελέστηκε, η προσπάθεια τώρα δεξιά για τον Κορχικό να βγει σε αντεπίθεση. Η σέντρα που έγινε, πήγε εκεί να περάσει, δεν μπόρεσε στην ενέργεια ο Σασμαλίδης. Έχουμε πλάγιο, ένα πλάγιο τώρα που πάει με τον Βαλαβάνη να το εκτελέσει από δεξιά. Βαλαβάνης, για να δούμε, παίρνει θέση. Θα κάνει την κίνηση, θα αλλάξει την μπάλα, θα γυρίσει πιο πίσω. Μιλωνάς θα κάνει ένα σούτ, θα γυρίσει την μπάλα πίσω στον Στάδη Παπαδόπουλο. Για να δούμε πώς θα κρυθεί αυτό το πολύ σημαντικό παιχνίδι της ΑΒ κατηγορίας που ακολουθείται από το πλαστικό γήπεδο της Ηλιούπολης, ανάμεσα σε δύο ομάδες που διεκδικούν, όπως είπαμε, την νίκη. Ηλιούπολη εναντίον Κεραυνού Κορχικού. Παιχνίδι με τεράστια οικονομική σημασία. Μιλωνάς αλλάζει ωραία την μπάλα. Γύρισε πίσω. Βαλαβάνης έκανε την κίνηση. Πίσω για τον Παπαδόπουλο το Στάθη. Και πάλι τώρα δεξιά. Θα γίνει μια σέντρα. Η μπάλα φτάνει τώρα στα πόδια της Μαλίδης. Προσπαθούν παίξει σέντρα της Ηλιούπολης. Φάουλ. Γρήγορα, μηνά. Για να δούμε τώρα την μπάλα σε κατοχή τώρα που ετοιμάζεται να εκτελεστεί εκεί για την... Ας την ανοιχτή. Έχουμε ένα κόρνερ. Χριστοδουλίδης θα κάνει τη σέντρα, θα πεταχτεί και σε σώματα, αλλά στη συνέχεια έχουμε σμπρώξιμο, όπως υποδεικνύει ο κ. Ρήτος. Είναι για το Στάθη Παπαδόπουλο και για τον Κεραυνό Κορχικό για να δώσει συνέχεια. Για να δούμε, τα πρώτα λεπτά δείχνει ξεκάθαρο ότι και οι δύο ομάδες προσπαθούν να βρουν τις επίκες λύσεις για να σκοράρουν και να φτάσουν ένα γκολ. Με το 0-0 να εξακολουθεί να μένει. Παπαδόπουλος θα πάρει φορά, θα εκτελέσει αυτό το ελεύθερο. Η βαθιά μπαλιά που κάνει. Η κεφαλιά από την ενέργεια του Κοσμούδη. Αλλαγή τώρα που γίνεται. Έκανε την κίνηση προηγουμένως ο Κρίκος. Άλλαξε την μπάλα. Η σέντρα από... με τον Αίδη εκεί που έπαιξαν οι παίκτες της Ηλιούπολης στην αγκαλιά του Παπαδόπουλου. Για να δούμε εδώ, πιέζει, προσπαθεί το Κορχικό που είναι στην αντεπίδεση. Καθυστερεί να τελειώσει τη φάση. Εδώ δεν πέρασε όμως. Για να δούμε, θα γίνει μια παλιά μπροστά. Θα βγει τώρα ο Μινάς.
Θα αλλάξει. Για να δούμε. Η συνέχεια αναμένεται σίγουρα να είναι ενδιαφέρουσα. Κατοχή της μπάλας. Παλιά τώρα που έγινε, με το σώμα του εδώ από κοντά, διώχνει ο παίκτης του Κολχικού πριν γίνει κάποιο λάθος εκεί. Ο Βαλαβάνης πήγε να την εκμεταλλευτούν οι παίκτες της Ηλιούπολης. Συμπληρώνουμε 15 λεπτά. Για να δούμε. Να δούμε τώρα το κόρνερ που έχει κερδίσει. Κλέβει τώρα ο παίκτης εδώ της Ηλιούπολης με την μπάλα. Να περνάει τώρα μια σέντρα τώρα δεξιά. Θα γίνει παλιά, πετάγεται ο Παπαδόπουλος. Μπλοκάρει την μπάλα. Όσο κυλάει ο χρόνος, τόσο ευρύνεται και το ενδιαφέρον. Για να δούμε πώς θα κρυθεί το παιχνίδι που, όπως είπαμε, συνεχίζει με αμύωτο ενδιαφέρον. Και με την αγωνία σίγουρα να είναι τεράστια. Αφού είναι λογικό, όπως είπαμε, να διεκδικεί την νίκη οι δύο ομάδες. Εδώ η Ηλιούπολη τώρα μπροστά, προσπαθεί να αλλάξει, αλλά καλύπτει ο Μιλωνάς. Για να δούμε, προσπαθούν να ανεβάσουν στροφές οι δύο ομάδες σε ένα παιχνίδι που, όπως υπό το φως των προβολέων, λόγω μετά από αίτημα των δύο ομάδων, αλλαγή και κατοχή για την Ηλιούπολη που ανοίγει χώρο. Πρόθεσε γρήγορα. Γαλόπουλος με την μπάλα. Προσπαθεί να περάσει. Επιμένει. Πίσω στον Αΐδη. Δεν πέρασε όπως ήθελε. Μπάλα βρήκε και τον Κρίκο. Το πετάχτηκε εκεί και διώξε ωραία για να παραχωρήσει το κόρνερ το Κολχικό. Για να δούμε ένα παιχνίδι που και οι δύο ομάδες στέλνουν τη νίκη με διαφορετικό στόχο, αλλά να δούμε τα πράγματα πώς θα εξελιχθούν. Και εδώ η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-0. Ήταν η θαυμάσια ενέργεια που έγινε. Να λοιπόν η Ηλιούπολη ανοίγει το σκορ, νικάει τον Παπαδόπουλο και μέσα σε 6 όλους πανηγυρισμούς θα γίνει το 1-0. Εδώ βλέπετε ο παίκτης που το πανηγυρίζει. Ένα γκολ που έρχεται από τον Χατζηλούδη για να κάνει αυτό το 1-0. Να λοιπόν ο Χατζηλούδης ανοίγει το σκορ και δίνει δικαίωμα στην Ηλιούπολη να είναι μπροστά. Στο 18 μετά από την εκτέλεση του κόρνερ.
Έλα πίσω Μινά. Εκεί που είναι η μπάλα. Πάνε μετά πίσω. Πάρε μέτρα μπροστά, πάρε μέτρα, τους παίκτες πάρτε μπροστά. Κάμε εδώ. Κάμε εδώ. Προσπάθεια τώρα για τον Κορχικό να βγει μπροστά. Να που το παιχνίδι απέκτησε μεγάλο ενδιαφέρον. Μετά τον γκολ του Χατζηλούδη, η Λιούπολη προηγείται 1-0. Μιλωνάς γεμίσε μια σέντρα. Πετάκεται από δεξιά, διώχνει αμυντική εκεί της Λιούπολης. Για να δούμε το παιχνίδι από πολύ νωρίς απέκτησε μεγάλο ενδιαφέρον και σίγουρα απέκτησε και μεγάλο κίνητρο. Ελάτε μέτρο μπροστά και θα βοηθήσετε την πρώτη πάσα. Τσίρκα. Δες πίσω σου. Για δούμε τώρα την προσπάθεια για τον Κορχικό που θέλει να βγει μπροστά. Πήγε να αλλάξει την μπάλα, δεν μπόρεσε και ο Βαλαβάνης. Ένα γύρισμα τώρα με πρόθεση συνεργασία των παιχτών εδώ του Κορχικού που δεν πέρασε. Μπροστά σε αντεπίθεση η Λιούπολη. Για να δούμε. Αΐδης με την μπάλα. Γεμίσε μια σέντρα. Βγαίνουν μπροστά τώρα και κάνει την ενέργειά του. Τσίρκας. Για να δούμε αυτό την προσπάθεια τώρα για την Λιούπολη που σίγουρα πήρε ψυχολογία μετά το 1-0 και σίγουρα έχει κάνει σημαντικό βήμα να διεκδικήσει μια μεγάλη νίκη από ό,τι ικανοποιήσει στον πάγκο εκεί των γηπεδούχων. Κατοχή τώρα για τον Κορχικό. Θα δούμε πώς θα αντιδράσει τον γκολ που δέχτηκε σε ένα πολύ σημαντικό σημείο του πρώτου ημιχρόνου. 22 λεπτά συμπληρώνουμε στο γήπεδο της Λιούπολης. Στον αγώνα που ακολουθείται και παρουσιάζει μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον για το ποτάμι της Α κατηγορίας. Υπό το φως των προβολέων. Γάμα Σίγμα Λιούπολη εναντίον Κεραυνού Κορχικού 1-0. Πολύ νωρίς για τους γηπεδούκους που βάζουν σίγουρα σημαντικό βήμα διεκδικώντας νίκη. Η μπάλα πίσω για τον Μιλωνά. Θέλει να σουτάρει. Κλείνεται. Χάνει την μπάλα και βγαίνει τώρα σε αντεπίθεση. Κάνει την κίνηση. Για να δούμε. Μπροστά πήγε να βγει η Λιούπολη από την άλλη μεριά. Βλέπετε λίγο και τα λάθη. Δεν λείπουν, αλλά οι γηπεδούχοι πήραν ψυχολογία σίγουρα με τον γκολ που πέτυχε ο Χατζηλούδης και ουσιαστικά είναι αυτοί που έχουν τον πρώτο λόγο. Από πολύ νωρίς. Προσπάθησε τώρα να κλέψει την μπάλα, γύρισε πίσω και στην ενέργειά του Τσισμαλίδης.
Για δούμε τώρα την σέντρα που θέλει να βγει. Κατοχή τώρα για την ομάδα του κέρδο του Κολκικού. Ένας που έγινε εκεί από τον Παπά. Εδώ θα βγάλει μια σέντρα, προσπαθεί να τρέξει. Γυρνάει πιο γρήγορα πριν προλάβει να κινηθεί ο Τσεσμαλίδης, ο Χριστούδης, και γίνεται κάτοχος. Γρήγορη αλλαγή τώρα με την μπάλα από την αριστερή πλευρά να θέλει να βγει. Έχουμε πλάγιο. Σούτ απευθείας που γεμίζει ο Κρίκος. Κόβει και γύρισε την μπάλα στο Μιλωνά. Από τα πόδια του Βαλαβάνη. Παπάς έκανε την κίνηση, προσπάθησε να αλλάξει την μπάλα, δεν μπόρεσε. Πλάγιο. Παπάς τώρα με την μπάλα, για να δούμε. Για να δούμε τώρα στην προσπάθεια του το Κολκικό. Η ενέργεια τώρα από τον Βαλαβάνη. Το προσπαθεί να βγει τώρα μπροστά ο Μινάς. Υπάρχουν αντιδράσεις εδώ. Τρέχει από δεξιά να γίνει κάτοχος. Μιλωνάς γύρισε την μπάλα. Από την άλλη μεριά προσπαθεί να βρει τις ισορροπίες στο Κολκικό που είναι πίσω στο σκορ, θυμίζω, από το 18. Εδώ στο γήπεδο της Ηλιούπολης, όπου διεξάγεται το πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι της ΑΒ κατηγορίας εξ αναβολής. Ηλιούπολη Κολκικό πάντα στο 1-0 σε ένα πρώτο ημίχρονο, με τις δύο ομάδες να προσπαθούν να τα δώσουν όλα. Αλλαγή τώρα που έγινε. Μιλωνάς για τον Παπά. Προσπαθεί εδώ να βγάλει μια σέντρα, δεν πέρασε. Η μπάλα περνάει τώρα εκεί που θα καταλήξει τώρα σε μια προσπάθεια να γίνει κάποια σέντρα, δεν πέρασε και αυτή. Η μπάλα είναι πίσω και συνέχεια στο πλάγιο για το Κολκικό. 28ο λεπτό της συνάντησης. Ακούτε φίλες και φίλοι το παιχνίδι ποδοσφαίρου της Ένωσης Ποδοσφαιρικού Σωματείου Μακεδονίας. Παπάς με την μπάλα. Προωθεί τώρα δεξιά. Κάνει την κίνηση ο Βαλαβάνης. Ηλιούπολη Κολκικό πάντα στο 1-0. Εδώ προσπάθεια να παίξει με τον Γαλόπουλο. Είσαι κι άλλος. Έλα, δικιά μας. Γιαννάκη, κλείνεις από εκεί τον δέχτη, Γιαννάκη. Καθαρά.
Εδώ για να δούμε, πάνω να παίξει μπροστά. Το Κορχικό πάνω να κάνει μια σέντρα. Εκεί, μπράβο, μετά. Πάρτε μέτρα, ελάτε. Άντε πιέστε. Παίξε. Αΐδη, έλα πίσω. Εξάρι, κοίτα, Αΐδη. Για δούμε εδώ τώρα, πήγε να αλλάξει την μπάλα, δεν πέρασε. Να κερδίσετε την μπάλα εκεί. Εδώ Μιχάλη, εδώ Μιχάλη, το μένει ο Γαλόπουλος. Έξε, ήρθε. Φύγε. Προσπαθεί να τρέξει τώρα μπροστά για να δούμε. Πήγε να πιέσει εκεί ο Μινάς. Η μπάλα γυρνάει τώρα σε ένα χώρο τώρα που κινείται. Παπάς. Γρήγορα παιδιά, γρήγορα μετακινήσεις, πιο γρήγορα ήδη. Κοιτά, πιο γρήγορα μετακινήσεις, πάμε. Πιέσε. Τις Μαλίδες. Εδώ προσπαθεί να περάσει ο Μιλωνάς, γύρισε την μπάλα πίσω. Από την άλλη μεριά ο Κεραυνός ψάχνει ισορροπία στα αγώνα. Άργησε, Γιάννη. Να μην βγάλει. Διαγώνε και να τη διαγώνε. Μπράβο. Καλό, πρόσεχε αυτή τη διαγώνε από εκεί την παίζουν. Έχουμε την μπάλα πίσω να καταλήγει για τον Χριστούδη για να δώσει συνέχεια. Το γρήγορο γκολ σίγουρα άναψε το παιχνίδι και έδωσε μεγάλο δικαίωμα να αποκτήσει ενδιαφέρον. Λίγο πολύ ψυχωμένη και αποφασιστική, κατάφερε ουσιαστικά να κάνει σημαντικό βήμα, να ανοίξει το σκορ, να πάρει τον πρώτο λόγο. Από εκεί και πέρα σίγουρα υπάρχει μεγάλο κριτήριο για τη συνέχεια του αγώνα. Ένα παιχνίδι που συγκεντρώνει τα βλέμματα υπό το φως των προβολέων εδώ στη Δυτική Θεσσαλονίκη, στο πλαστικό γήπεδο της Ηλιούπολης, με το παιχνίδι να έχει ξεχωριστή σημασία. Εκτελείται το ελεύθερο από τον γκολκίπερ της Ηλιούπολης. Η μπάλα πέρασε από όλους τα σώματα, είναι πλάγιο για το Κολχικό. Δεν έγινε ένα σούτ, αλλά θα γυρίσει. Η μπάλα έχει βγει όμως. Είναι πλάγιο. Κατοχή γρήγορα από παλιά που έγινε σε ένα διώξιμο. Βγαίνει τώρα μπροστά. Κατζηλούδης προσπάθησε. Κλείστε τώρα, κλείστε. Στο κέντρο θα την μπάλα. Σημάδεψε, Χρήστο. Σημάδεψε. Το βγαίνει τώρα από την εστία τον Παπαδόπουλος. Θα διώξει, αλλά υπάρχει φάουλ. Κερδίζει ο τραυματοφύλακας του Κεραυνού Κολχικού.
Για να δούμε. Όσο μένει αυτό το 1-0, όσο κυλάει ο χρόνος στο πρώτο ημίχρονο, τόσο βγαίνει το ενδιαφέρον. Στο 34 μπήκαμε. Πίεση, μην τους αφήνει τόσο ελεύθερα, τίποτα. Μπράβο. Η πορεία της πάμας, παρακολουθείς όλοι. Σίγια, μπράβο. Γιάννη εκεί. Ανεβείτε, ανεβείτε. Θα έχουμε τώρα ένα φάουλ τώρα που, και μια κάρτα που θα δείξει στον παίκτη εκεί του Κολκικού. Τελειώνει εκεί, τελειώνει εκεί. Γιάννη εκεί, μπράβο. Μπράβο ρε Μινά, μπράβο ρε Μινά. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα. Μπράβο. Γιάννη εκεί με τον Τσίρκα και με τον Βασιλείου, Βασιλείου. Πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, Μινάκο. Έλα, δώσ' τα όλα, μωρέ μου, δώσ' τα όλα. Να μην πάρετε εσωτερική. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Πιέσε το πιέσε, πιέσε, τα μην κλείσεις. Καλή Παντελή. Καλή πάσα. Ανέβα, ανέβα. Για δούμε τώρα την προσπάθεια. Να βγάλει γρήγορη μπαλιά εκεί που πήγε να αλλάξει την μπάλα ο Μινάς. Στη συνέχεια έχουμε την μπάλα καταλήγει out. Ένα γρήγορο γκολ ουσιαστικά και γρήγορο ρυθμό είναι τα στοιχεία που παρουσιάζει το παιχνίδι στο 37ο λεπτό. Αγωτό με κρέμα. Ζήλεψαν φαίνεται τη Super League. Ζήλεψαν τη Super League. Παλιά τώρα που έγινε κεφαλιά άλλαξε την πορεία. Και Ισμαλίδης εκεί προσπαθεί να περάσει τον αντίπαλό του, τον πιέζει ο Χατζηλούδης. Για να δούμε θα μπορέσει να βρει τις λύσεις στο Κολκικό που σίγουρα θέλει να αποφύγει μια δεύτερη συνεχόμενη ήττα. Εδώ μια προσπάθεια για την Λιούπολη που ανεβαίνει και κάνει μια μεγάλη εμφάνιση. Το θα γίνει τώρα μια παλιά, μια προβολή, οι κόντρες. Αλλά στην πορεία της μπάλας θα γίνει το σούτρα απευθείας, η κεφαλιά από κοντά και εδώ χάνεται απίστευτη ευκαιρία στην κίνηση πάνω από τον Παπαδόπουλο που πήγε να πλήσει τον Χριστούδη, αλλά δεν μπόρεσε τελικά, η μπάλα έφυγε λίγο από το δοκάρι out. Στο 38 προς 39. Γιατί φαίνεται άσχημα, στα φώτα εκεί. Γρήγορα παιδιά.
Να κερδίσουμε. Η κεφαλιά τώρα ανάποδη που προσπάθησε να τη σμπρώξει την μπάλα μπροστά. Πήγε να περάσει. Παπαδόπουλος με την μπάλα πήγε να γίνει το λάθος, πήγε να κλέψει την μπάλα που έπαιξε το επιθετικό της Ηλιούπολης. Πίεσέ τον. Οι κόντρες. Η μπάλα γυρνάει τώρα πίσω. Παπάς. Παπαδόπουλος. Πίεσέ τον. Δοκιμάζει μια βαθιά παλιά. Η μπάλα θα καταλήξει τώρα σε πλάγιο. Συμπληρώνουμε και είμαστε φίλες και φίλοι στο 40. Η Ηλιούπολη προηγείται με 1-0 του Κεραυνού Κολκικού από το 18 χάρη στον γκολ του Χατζηλούδη. Ένα παιχνίδι βέβαια που δείχνει να κυριαρχεί το ενδιαφέρον. Συνέσε λίγο. 1-0 Ηλιούπολη. Η μπάλα τώρα μπροστά προσπαθεί να βγει σε αντεπίθεση. Έρχεται ο... Για να δούμε τώρα την μπάλα στην κατοχή για τον Κολκικό. Τελευταίο 5 λεπτό. Αλλαγή εκεί μεταξύ Παπά. Μια ενέργεια τώρα για να γυρίσει κάποια σέντρα. Εδώ προσπαθεί να επιχειρήσει κάποια προσπάθεια να αλλάξει την μπάλα, δεν πέρασε. Για να δούμε τώρα. Κάνει την κίνηση, προσπαθεί να βγει μπροστά. Αίδης εκεί γύρισε, η μπάλα είναι πίσω. Επιμένει η Ηλιούπολη. Εδώ συνεργασίες, πήγε και ο Αίδης. Κόβει ο Κεραυνός Κολκικού, ανοίγει δεξιά, Τσισμαλίδης. Ψάχνει στηρίγματα, κλέβει εδώ, πίεσε όσο μπορέσει και ο Τσίρκας. Μιλωνάς με την μπάλα. Ανοίγει δεξιά. Βαλαβάνης. Παπάς. Η μπάλα ελέγχεται τώρα με τον Παπά. Θα συνεργάζονται οι παίκτες του Κολκικού. Μιλωνάς. Θέλει να βγάλει μια σέντρα. Προσπαθεί να γυρίσει. Επιμένει εκεί. Η κίνηση και από τον Παπαδόπουλο. Η σέντρα προσπαθεί να αλλάξει. Εδώ πάει να βγάλει κάποια σέντρα. Δεν πέρασε. Για να με αυτή την γρήγορη προσπάθεια. Μπήκαμε στο 42, βαδίζουμε στο 43. Τελευταία λεπτά για το πρώτο ημίχρονο. Η Ηλιούπολη έχει κάνει σημαντικό βήμα. Προηγείται με 1-0 από το 18. Από εκεί πέρα προσπαθεί να βρει τις λύσεις μπροστά. Βαλαβάνης άλλαξε την μπάλα, πήγε να παίξει σε κατοχή τώρα για να δούμε. Καφετζής προωθεί την μπάλα. Τσισμαλίδης κόβει εδώ η Ηλιούπολη. Θα πάρει φάουλ τώρα που χρειώνεται από το Τσισμαλίδη πάνω στον Αίδη. Από ό,τι ικανοποίηση φυσικά για την Ηλιούπολη, για την εικόνα που δείχνει στο παιχνίδι. Εδώ έχουμε ένα φάουλ τώρα που θα κερδίσει και θα πάρει θέση να δώσει συνέχεια. Ο Αμπατζής αφήνει την μπάλα. Θα πάει να το εκτελέσει τώρα γρήγορα ο Γαλόπουλος. Γαλόπουλος θα βγάλει μια σέντρα, προσπαθεί να περάσει μπροστά. Έκανε την κίνηση. Δεν μπόρεσαν να διώξαν οι αμυντικοί εκεί του Κολκικού. Πλάγιο για την Ηλιούπολη. Γαλόπουλος στο πλάγιο. Προσπάθεια να γυρίσει την μπάλα με το κορμί του εκεί ο Κρίκος. Εδώ βάζει τα πόδια του, κερδίζει ωραία ο Αίδης. Γύρισε από μακριά, θέλει να σουτάρει, διστάζει όμως ο Τσίρκας. Μπροστά η Ηλιούπολη που έχει πάρει σίγουρα μεγάλη ψυχολογία. Για να δούμε τώρα εδώ, πάει να γίνει κάποια κομπίνα εδώ, πάει να παίξει το 1-2 στην προσποίηση. Τώρα θα γίνει μπαλιά. Απλώνει τα χέρια του ο Στάθης ο Παπαδόπουλος και μπλοκάρει την μπάλα.
Εκτελεστεί αυτό το τελευταίο. Προσπαθεί να βγει μπροστά. Τρέχει μόνος του. Παπαδόπουλος προσπαθεί να περάσει. Ψάχνει στηρίγματα. Δεν είναι κάποιον. Κλέβουν την μπάλα παίκτης της Ηλιούπολης. Αμπατζής έκανε την κίνηση. Μινάς και πλάγιο για την παιδόχα ομάδα. Τελευταίο λεπτό για να συμπληρώσουμε το πρώτο ημίχρονο. Για να δούμε ένα πλάγιο τώρα για την Ηλιούπολη από δεξιά. Ένα πρώτο ημίχρονο αρκετά ανταγωνιστικό, αλλά η Ηλιούπολη είναι αυτή που φαίνεται πιο ουσιαστική. Που κατάφερε να σκοράρει κιόλας και να πάρει τον πρώτο λόγο. Εδώ μια κεφαλιά στο χώρο του κέντρου. Συνεργάζεται με τον Γαλόπουλο που γεμίζει. Πετάγεται με κεφαλιά ο Μιλωνάς. Προωθεί την μπάλα, αλλά ψάχνει εκεί κάποια στήριγματα. Έρχεται ο Καβετζής. Φάουλ. Γυρίστε πίσω, Μιχάλη, γυρίστε πίσω. Μιχάλη στην μπάλα. Μινά στην μπάλα. Πληρωθείτε παίχτες. Εδώ έγινε η σέντρα. Για να δούμε τώρα, προσπαθεί με το κεφάλι να κατεβάσει την μπάλα. Πήγε να παίξει τον αδείο. Επιμένει τώρα με το σώμα του ο Τσισμαλίδης. Θέλει να σουτάρει. Κλείνεται. Οι κόντρες. Τελικά η μπάλα στην κατοχή για την Ηλιούπολη. Και πριν δώσει συνέχεια, ο κύριος Ρήτος σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκεται τους γηπεδούχους. Χάρη σε ένα γκολ που ήρθε στο πρώτο 20 λεπτό να είναι μπροστά με 1-0 του Κεραυνού Κολγικού. Κυρίες και κύριοι, με αυτές τις όμορφες εικόνες θα πάμε στο πρώτο διάλειμμα στον αγώνα που ακολουθείται υπό το φως των προβολέων. Αγώνα από αναβολή της Α κατηγορίας με τη Ηλιούπολη να είναι μπροστά, να προηγείται το Κεραυνού Κολγικού σε αυτό το πολύ σημαντικό βαθμολογικής σημασίας παιχνίδι που ακολουθείται σε περιοχή του Σωτήρη Καρασταρή. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε για τη συνέχεια. Πάμε καλύτερα μέσα το σχολιάζουμε. Μπράβο, Γιαννάκη. Κινήκα, Γιαννάκη. Κινήκα. Το έχεις, Γιάννη. Το έχεις. Εκεί, Γιάννη. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο. Εκεί, δεν σε περνάει. Και μέσα η μπάλα. Θα είναι. Πάνε Μιχάλη, πάνε δεύτερο Γιάννη, δεύτερο Γιάννη. Γιάννη δεύτερο. Επιστρέψαμε και πάλι, φίλες και φίλοι, για το δεύτερο ημίχρονο από τον αγώνα ανάμεσα στις δύο ομάδες. Ένα γκολ που ήρθε στο 18, η Ηλιούπολη είναι μπροστά με 1-0. Από εκεί και πέρα να δούμε την ακόλουθη συνέχεια του αγώνα σε ένα παιχνίδι που, όπως αντιλαμβάνεστε, σίγουρα αναμένεται να έχει μεγάλη συνέχεια. Από εκεί και πέρα να δούμε πώς θα κρυθεί το σημερινό παιχνίδι. Προσπαθεί να βρει αντιδράσεις από τη μια η ομάδα, φίλες και φίλοι του Κεραυνού Κολγικού, αν θέλει να αποβάλει μια δεύτερη συνεχόμενη ήττα. Τώρα αυτά θα τα δούμε βέβαια στη συνέχεια του αγώνα. Και αυτό είναι λογικό ότι υπάρχει μεγάλο κίνητρο μέχρι το τελευταίο λεπτό. Δεύτερο λεπτό της επανάληψης.
Εντάξει, πάρτε μέτρα πίσω. Βαθιά παλιά τώρα που έγινε από τον Παπαδόπουλο. Η μπάλα στα πόδια τώρα από τον παίχτη εδώ του. Καλό που να πρόσεχε. Για να δούμε τώρα την ενέργεια να αλλάξει την μπάλα. Προσπαθεί να γεμίσει τώρα ο παίκτης του Κολκικού. Έβγαλε μια παλιά στο βάδος και δεν πέρασε όμως όπως ήθελε. Από τα πόδια τώρα από τον Κούφτα. Πάρτε μέτρα μπροστά, ελάτε. Μην τρώγεσαι. Εκεί μισέλε. Χωρίς φάουλ, χωρίς φάουλ. Μπράβο, ρε αγόρι μου. Κάνε δικιά σου την πάρα. Διαγώνια, δεύτερο. Εδώ η μπάλα καταλήγει από την αιστεία του Παπαδόπουλου. Το 1-0 εξακολουθεί να μένει. Και όσο κυλάει ο χρόνος, τόσο κρατάει με το ενδιαφέρον, φαντάζομαι, και εσάς σε ένα παιχνίδι βέβαια βαθμολογικής σημασίας με τη Λιούπολη μπροστά. Είμαστε στο 50, βαδίζουμε στο 51. Ακόμα σχεδόν 40 λεπτά για να ολοκληρωθεί ο αγώνας. Αντεπίθεση τώρα για το Κολικό που βγαίνει μπροστά. Προσπαθεί να γεμίσει. Παπαδόπουλος πήγε να περάσει. Έχουμε φάουλ. Κάναμε σήμερα μόνο βούληση, μπορείς να το κάνουμε, άλλος δεν το έκανε, άλλος έφτανε το Πάσχα του 44. Πλάγι τώρα που κερδίζει ο Κεραυνός που ψάχνει τις λύσεις. Για να δούμε. Μεγαλώνει το ενδιαφέρον, μεγαλώνει το κίνητρο του αγώνα. Οι κόντρες τώρα εδώ με την μπάλα δεξιά. Προσπάθει να περάσει κάποια σέντρα, για να δούμε. Γύρισε την μπάλα και πέρασε τώρα μπροστά. Μινάς. Το σούτ απευθείας. Καλό, βλέπει την πορεία. Ο Παπαδόπουλος θα καταλήγει out. Όλα για όλα, φυσικά σε ένα παιχνίδι που είναι λογικό
ότι οι δύο ομάδες θέλουν την νίκη, αλλά η Ηλιούπολη είναι αυτή που έχει το πάνω χέρι και τον πρώτο λόγο. Πάντα από το πρώτο ημίχρονο. Μπράβο Δημήτρη! Πάτε μέτρα πίσω, Γιαννάκη. Φοράμε γάλια. Παίρνουμε ξέχασε τα πες τα καλοκαίρια. Εκεί θα ανέβει πάλι. Να δούμε. Όλα είναι πιθανά. Ανεβείτε! Την μπάλα πίσω στον Παπαδόπουλο. Γιάννη πρόσεχε. Πάτε τώρα, θα το περιορίσει πειρά. Για να δούμε τώρα αυτή την ενέργεια να περάσει κάποια σέντρα. Μπάλα πέρασε. Είναι εδώ τώρα έχουμε ένα φάουλ που κερδίζει σε αυτή τη σύγκρουση. Ούτε ξέρει ο Ενημένα, ούτε με είδε. Έτσι πως είμαστε καλυμμένοι, πού να σε δει έτσι πως είσαι. Και εγώ εδώ που είμαστε σκοτένια. 2 λάμπες εκεί, 8 έπρεπε να είναι. 3 λάμπες εκεί, 8 έπρεπε να είναι. Κατάλαβες όλα αυτά, αν τα έχεις, να κάνεις τέτοιο. Αν με μία λάμπα δεν είναι. Για να δούμε τώρα αυτό το φάλ τώρα που θα πάρει θέση να εκτελεστεί. Για δούμε τώρα τον Παπαδόπουλο. Να παίρνει φορά, να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Στο 55 μπήκαμε, στο πρώτο δεκάλεπτο της επανάληψης. Θα γίνει το σετ απευθείας. Η μπάλα στο δοκάρι, τεράστια ευκαιρία και εδώ γίνεται το 1-1. Η μπάλα βρήκε το δοκάρι στην επαναφορά, ισοφαρίζει ο κεραυνός Κολκικού. Εδώ αδράνησαν η άμυνα να διώξει, ήρθε και έστειλε την μπάλα στα δίκτυα να σοφαρίσει. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τον παίχτη του Κολκικού που δίνει δικαίωμα να φέρει το παιχνίδι στα ίσα. Έτσι έχουμε το 1-1 με σκόρερ τον Παπαδόπουλο. Να από το Κολκικό αντιδράει στο δεύτερο μήχρονο σε καθοριστικό σημείο στο 56. Βαλιά δεξιά. Να από το δεύτερο μήχρονο από σε κίνητρο έχουμε και μια διακοπή. Τρέλα έχει, τρέλα. Αλλαγή τώρα γρήγορα. Για να δούμε τώρα
Το Πλάγιο που κερδίζει. Πλέον το παιχνίδι απέκτησε νέο ρυθμό μετά την αντίδραση του Κολχικού να ισοφαρίσει. Έτσι λοιπόν Ηλιούπολη, Κεραυνός Κολχικού 1-1. Ένα διώξιμο τώρα που γίνεται, η μπάλα τρέχει ο παίκτης εδώ της Ηλιούπολης, να γίνει κάτοχος, αλλάζει την μπάλα. Για να δούμε, θέλει να σουτάρει, εδώ παίζει ωραία σε κίνηση που κάνει ο Αΐδης. Προσπαθεί ο Γιώκα. Θέλει να σουτάρει, μπήκε. Προσπάθησε να ρίξει την μπάλα, δεν πέρασε όπως ήθελε. Μπράβο Γιαννάκη, μπράβο, έλα. Συμπληρώνουμε 13 λεπτά. Στο 58. Για να δούμε τώρα εδώ ένα γύρισμα που έγινε. Και δεύτερος εκεί, βοήθεια. Για να δούμε τώρα την ενέργεια να αλλάξει την μπάλα. Ο παίκτης εκεί προηγουμένως ο Μιλωνάς δεν μπόρεσε. Για να δούμε το παιχνίδι απέκτησε μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Μετά την αντίθεση στον Κολικό, αλλαγή. Έκανε την κίνηση εκεί και ο Μιλωνάς, η μπάλα από την άλλη μεριά. Ένα σούτ για τον Κολχικό. Κλέβει την μπάλα τώρα και προσπαθεί ήρεμα ο Τσίρκας. Νέο λάθος. Μπροστά ο Κεραυνός. Κατοχή από δεξιά. Εδώ για να δούμε, προσπαθεί να γυρίσει την μπάλα σε ένα χώρο. Βγαίνει τώρα και διώχνει όσο μακριά μπορεί. Παπαδόπουλος. Εδώ προσπαθεί να περάσει. Η κίνηση που κάνει ο παίκτης εδώ του Κολχικού δεν μπόρεσε όμως να το βοηθήσει. Κάποιος έρχεται τώρα μπροστά, ο Αΐδης, και προσπαθεί τώρα από τα πλάγια να βγει. Για να δούμε. Μινάς με την μπάλα επιμένει, αφήνει σε ένα χώρο, θέλει να δοκιμάσει ο Αΐδης, γεμίζει, βγαίνει λίγο πολύ τώρα εδώ, αλλά δεν μπόρεσε στα βήματα ο Κρίκος. Μπράβο Αΐδη, μπράβο. Αλλαγές έχουμε εδώ. Θα φύγει ο Βασιλείου. Στο 60. Φεύγει το 8. Τελικά φεύγει το 8. Φεύγει ο Τσίρκας. Τέτοιους πούτους είναι. Χθες μείναμε τη ρετσίνα του μαζί, κατάλαβες, και λέμε το γαμίς. Σύμψη ώρα Άντε ρε! Εξικοστό πρώτο λεπτό. Ηλιούπολη Κεραυνός Κολικού πάντα στο 1-1. Παπαδόπουλος. Εδώ μια προβολή τώρα από δεξιά να αλλάξει την μπάλα. Επιμένει τώρα και περνάει τώρα μπαλιά. Τρέχει ο Γιώκα. Πλάγιο. Ή μάλλον φάουλ, επιθετικό.
Έχω και καλά. Και τα χέρια σου. Καλά είναι. Γιατί λίγο μας κακοφάνηκε τώρα που τελειώσει ο καιρός. Προσπίση τώρα από δεξιά. Γιώκα προσπάθησε, άλλαξε την μπάλα. Η ενέργεια να βγει. Επιμένει ο Μαγκανάρη. Πίεσε το. Γυρνάει τώρα και προσπαθεί να βγει μπροστά. Έκανε ο Αίδης την κίνηση. Το σούτ απευθείας από τον Μιλωνά σε πλάγιο. Συμπληρώνουμε 62 λεπτά, πάμε στο 63ο λεπτό. Μεγαλώνει το ενδιαφέρον μετά το απρόβλεπτο 1-1. Ανάμεσα στις δύο ομάδες ψάχνουν την νίκη. Η μπάλα πέρασε. Μιλωνάς προωθεί την μπάλα μπροστά. Κάνει την κίνηση τώρα για να δούμε. Καφετζής. Εδώ δεν πέρασε η παλιά του. Από τον παίκτη της Ηλιούπολης είναι πλάγιο. Ο Σεφερίδης είναι αυτός που μπήκε στη θέση του Ζήρκα. Έλα Παύλο, έλα. Εδώ προσπαθεί να βγει μπροστά. Για να δούμε τώρα με την μπάλα από κόντρες. Έχουμε φάουλ. Φάουλ για το Κολχικό που προσπαθεί να κάνει την ανατροπή. Να δούμε αν θα μπορέσει. Ηλιούπολη που ξεκίνησε καλά τον αγώνα, προηγήθηκε. Ήρθε όμως στη συνέχεια στο 56 να ισοφαρίσει ο Κεραυνός σε 1-1. Από εκεί και πέρα σημαντικές φάσεις δημιουργούνται κατά διαστήματα τις δύο ομάδες και θα δούμε τελικά ποιος θα πιέσει περισσότερο για να φτάσει στη νίκη. Σε ένα δύσκολο παιχνίδι. Παίχτη, πάλι κάνε. Νούμερο. Ο Στήρκας ήταν αυτός που βγήκε. Εδώ κεφαλιάκι, μπάλα στα δίχτυα. Ανατροπή εδώ, φίλες και φίλοι, μετά από δαμάσια εκτέλεση φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Πετάγεται εδώ ο παίκτης του Κολκικού. Θα κάνει το 1-2. Εκεί αδράνησε η άμυνα της Ηλιούπολης. Έξαλλοι πανηγυρισμοί. 1-2 με ένα γκολ που έρχεται από τη χρυσή αλλαγή. Στο 64 προς 65. Πάμε! Να οι φιλοξενούμενοι που καταφέρνουν ουσιαστικά να προηγηθούν. Ενώ στο 65 έχουμε και αλλαγές. Μπαίνει το 12 στα 20 και το 19 ο Μανθέου. Να λοιπόν το Κολχικό καταφέρνει ουσιαστικά να πάρει τον πρώτο λόγο με ανατροπή. Ένα γκολ που έρχεται από τον Χούφτα.
Αλλαγή τώρα δεξιά. Για να δούμε τώρα με την μπάλα να προσπαθεί να γυρίσει. Γιώκα Στάικος. Ο σκόρερ λοιπόν το Χούφτα, η ομάδα του Κολχικού είναι μπροστά με 1-2 και πλέον παίρνει αυτή το λόγο, αλλά να δούμε αν θα μπορέσει η Ηλιούπολη να πιέσει, που ξεκίνησε καλά τον αγώνα, προηγήθηκε. Μείνετε, τάξ, ανέβα, είναι ο Χάτζης, ανέβα. Πλάγιο που εκτελέστηκε γρήγορα, μια κεφαλιά τώρα που έγινε. Εδώ τώρα προσπαθεί να βγει. Έκανε την κίνηση, αλλά η μπάλα είναι πίσω. Να που το δεύτερο μήχρονο σίγουρα ανάβει το παιχνίδι για τα καλά. Στο 23ο λεπτό μπήκαμε. Το 1-0 έγινε 1-2 με τους φιλοξενούμενους στο δεύτερο μήχρονο να βρουν τις ισορροπίες, να αλλάζουν την τύχη του αγώνα και να είναι αυτοί που είναι μπροστά. Το κεφαλιά που άλλαξε την πορεία της μπάλας, έκανε την κίνηση, πέρασε και από τα πόδια από τον Καφετζή. Μπροστά για να δούμε τώρα σε αντεπίδεση. Offside. Βαγγέλη, άμα έχει πλάγιο, έλα κοντά στον Ηλία. Μην μένεις εκεί, έλα κοντά στον Ηλία. Εδώ θα γίνει μια παλιά τώρα μπροστά. Εδώ προσπάθησα να γυρίσει από την άλλη μεριά, δεν πέρασε. Για να δούμε η Ηλιούπολη που ψάχνει πλέον τώρα την ισοφάριση για να δώσει εκ νέου ενδιαφέρον, αν και ξεκίνησε επιθετικά, σκοράρε, αλλά ήρθαν οι αντιδράσεις των φιλοξενουμένων να φέρουν την αλλαγή του σκορ. Έλα να πιέσουμε όλοι! Βαθιά παλιά τώρα που έγινε, μπάλα από την άλλη μεριά καλύπτει οι κόντρες τώρα με την μπάλα να παίζεται από τα πλαγιά. Ανεβείτε. Παπαδόπουλος σηκώνει τα χέρια του, ελέγχει την αιστεία του. Πάνε! Δοκιμάζει μια σέντρα, η κεφαλιά σε σώματα, οι κόντρες, η μπάλα περνάει τώρα γρήγορα. Εδώ θα γίνει μια παλιά, τρέχει ο Πετσεντροτσελιόπουλος, αλλά δεν θα προλάβει. Θα καταλήξει σε πλάγιο. Ρεφ, αυτά κράτα τα, Ρεφ, κράτα τα αυτά, κράτα τα. Παπαδόπουλος. Δοκιμάζει μια βαδιά παλιά. Η μπάλα πέρασε από όλους. Προσπαθεί εδώ να γυρίσει το διώξιμο από τον παίκτη της Ηλιούπολης. Προσπαθεί να πιέσει εδώ
Διεκδικεί την μπάλα αλλά δεν μπόρεσε, παρά την πρόθεσή του ο Σαφερίδης. Πάνε, κόψε παράλληλο. Για δούμε τώρα. Εδώ προσπάθησαν να παίξουν οι παίκτες της Ηλιούπολης στο 1-2, δεν πέρασε σε ενδιασμός. Γρήγορα το κολκικό προσπαθεί να βγει. Γίνεται ένα κλέψιμο. Για δούμε αυτή τη σέντρα πάει να βγει. Η μπάλα τελικά είναι κατοχή για την Ηλιούπολη που προσπαθεί να πιέσει, θέλοντας να φέρει τις ισορροπίες. 72ο λεπτό, 18 λεπτά ακόμη. Για να μάθει το κολκικό, εύκολα δύσκολα θα μπορέσει να φτάσει στην νίκη αφού κατάφερε να κάνει την ανατροπή. Εάν η Ηλιούπολη μπορεί να αλλάξει ξανά την τύχη του αγώνα, αφού και προηγήθηκε. Εδώ μια προβολή, αλλά ο Παπαδόπουλος με διπλή προσπάθεια μπλοκάρει την μπάλα. Η σέντρα θα γίνει, η μπάλα θα πάρει ύψος, καταλήγει Ηλία, πάρε θέση καλή, πάρε θέση καλή. Τσισμαλίδης. Κλέσουμε τώρα που γίνεται. Εκεί Γιάγια, εκεί Γιάγια. Γίλης. Προσπάθησε. Έχουμε την μπάλα τώρα σε κατοχή. Πάει να εκτελεστεί εκεί. Για τον κεραυνό κολκικό θα γίνει σέντρα, η μπάλα σε σώματα, τελικά είναι out. 3 γκολ, σίγουρα ανταγωνιστικό παιχνίδι, λίγο και τα λάθη, λίγο και οι πιέσεις των δύο ομάδων συνεχίζονται. Για να δούμε πώς θα ολοκληρωθεί αυτό το πολύ σημαντικό φανατολογική σημασία παιχνίδι εξαναβολής σαν κατηγορίες που διεξάγεται. Θυμίζω υπό το φως των προβολέων εδώ στο πλαστικό γήπεδο της Ηλιούπολης μεταξύ των δύο ομάδων να μένει στο 1-2 και με τους φιλοξενούμενους να είναι μπροστά με ανατροπή στο σκορ. Από εκεί και πέρα να δούμε, η Ηλιούπολη ψάχνει τις λύσεις και προσπαθεί, όπως είπαμε, με τον Αμπατζή τώρα. Ιστούδης θέλει να βγάλει μπαλιά. Θα κάνει το σουτ. Μη πουλάτε μπάλα, βγάλτε άμυνα το. Γυρίστε, Ηλία. Γύλης. Γύρισε πιο πίσω. Εδώ προσπάθησε να γίνει ένα σώτα, αλλά υπάρχει μια υπόδειξη, οπότε η μπάλα είναι για τη Ηλιούπολη. Όσο κυλάει ο χρόνος, τόσο ευνείται και το ενδιαφέρον. Έχουμε τώρα ένα φάουλ τώρα που κερδίζει.
παίξει κοντά με τον Βαγγέλη, Βαγγέλη παίξει κοντά με τον Ηλία. Σου για πέρα φοράμε 10 μπλούζες, όχι μία. Το 10. Το δαγκάσαμε λίγο το πουλάκι. Διαγώνια, κοίτα. Η κίνηση τώρα από την πρόθεση της μπάλας. Στροφή τώρα πίσω. Κρίκος. Βαθιά παλιά τώρα που γίνεται από τον Στούδη. Εδώ πρέπει να χτύπησε τον Μαγκανάρη και έχουμε διακοπή. Θα δούμε ποιος θα αντέξει. Και αυτή είναι σαν το φοχό. Παίξει κινησμένο. Θα δούμε στο τέλος ποιος θα ξύρισει το βατρό. Εδώ έχουμε μια διακοπή τώρα με την μπάλα. Θα γυρνάει πίσω από τα πόδια τώρα από τον Μανθέου. Διαγώνια, κοίτα. Γιώκα. Μανθέου. Μπράβο, να βγει. Άνοιγμα τώρα εδώ από μακριά, πάει να γίνει ένα σούτ, αλλά δεν το έκανε όπως ήθελε ο Θανασιάδης. Η κεφαλιά τώρα μες στην καρδιά από κοντά. Νέα προσπάθεια. Θέλει να σουτάρει ο παίκτης εδώ Τσιλιούπολης. Θα κάνει το γύρισμα. Για να δούμε το σούτ. Εδώ κάποια χέρια. Διαμαρτυρίες εδώ για. Προφανώς και για πέναλτι εδώ για την Ηλιούπολη. Αντιδράσει τώρα εδώ, δίνει συνέχεια. Χέρι ρε μαλάκα! Ρε ηλικίε! Για το πέναλτι που ζήτησε η Ηλιούπολη. Η σέντρα έγινε, η κεφαλιά, η έξοδος από κοντά, η προβολή. Για να δούμε τελικά. Ο Παπαδόπουλος θα μπλοκάρει την μπάλα. Ρε μαλάκα που το σφυρίχ τα χέρι ήτανε! Κολόπεδο! Παπαδόπουλος βάζει τα γόνατά του, προσπαθεί να σμπρώξει την μπάλα. Τρέχει ο Κρίκος. Έχουμε πλάγιο. Καλά ρε, βλέπετε δεν βλέπετε ρε, τι κάνετε ρε, ντροπή σας. Αντιδράσει τώρα από τους ανθρώπους της Ηλιούπολης για το πέναντι που ζήτησαν νωρίτερα. Από εκεί πέρα το παιχνίδι συνεχίζεται. Κυριαρχεί, όπως είπαμε, με το μεγάλο ενδιαφέρον σε ένα παιχνίδι που θα δούμε τελικά πώς θα κριθεί. Εδώ έχουμε μια διακοπή, τι έχουμε? Αλλαγή τώρα για το κολυκό. Ακόμα 10 λεπτά. Στο 80 μπήκαμε. Η μπάλα άλλαξε πορεία, πλάγιο για την Ηλιούπολη που πιέζει βλέποντας να πιέζεται και από τον χρόνο. Αδερφέ, αδερφέ, κάνε ένα κλικ από εκεί και το σε πέντε. Στη γωνία πάνε από εκεί. Μιλά, μην φοβάσαι. Ναι, να μιλάς, να μην φοβάσαι. Τι, ντάτα σε κάνουμε. Δουλειά κάνουμε, δεν κάνουμε. Το γύρισε τώρα.
Εδώ με τα κουνάκι προσπάθησε προηγουμένως ο Στάικος. Για να δούμε τώρα η μπάλα από τα πόδια τώρα από τον προθυμένο παίχτη του Κορτσικού. Οι κόντρες, εδώ πιέζει, κρατάει την μπάλα στα πόδια του. Χατζηλούδης. Θα γίνει ένα σουτ. Εδώ τώρα θα περάσει, αλλά κόβεται εκεί, βγαίνει το Κορτσικό. Για να δούμε, 9 λεπτά ακόμη. Στο 81. Γυμναστικός Σύλλογος Ηλιούπολης, θυμίζω, Κεραυνός Κολκικού 1-2. Παιχνίδι πραγματικά για γερανεύρα, με πιέσεις, με ένταση, αλλά και σίγουρα με πολλές ευκαιρίες. Φιλοξενούμε, κατάφεραν να αλλάξουν την τύχη του αγώνα. Η Ηλιούπολη πιέζει, να δούμε αν θα μπορέσει. Εδώ πάνε να βγει αντεπίθεση για το Κολκικό που θέλει να βγει, αλλά επιμένει με διπλή προσπάθεια. Προλαβαίνουν οι γηπεδούχοι, προωθούν την μπάλα μπροστά. Για να δούμε, προσπαθεί να βγει. Τρέχει ο Μιλωνάς μπροστά από τον αντίπαλό του, ο Σεφερίδης, και πλάγιο. Κάρτα στο Μιλωνά. Καλά ρε, στο καφενείο είστε. Παίξε αγόρι μου, παίξε. Πάμε αγόρι. Σέντρα που γίνεται από την ενέργεια από τον Χατζηλούδη. Εδώ ένα σούταρα από τον Κρίκο σε πλάτες. Μπράβο. Διαγώνια, κοίταξε με το αριστερό σου. Κρίκος προσπαθεί να γεμίσει. Θα περάσει την μπάλα, για να δούμε. Θέλει να γίνει αντεπίθεση. Κάνει παλιά, αλλά εκεί δεν ήταν. Κάποιος ήταν λίγο μακριά με τον Παπαδόπουλο και την κάλυψη που είχε από τους αμυντικούς να μπλοκάρει την μπάλα. Για να δούμε, ανεβαίνουν οι τόνοι 7 λεπτά πριν τα 90. Στο 83. Εκτελείται από τον Παπαδόπουλο. Προσπαθεί εδώ να βγει το Κολκικό τώρα από την αριστερή πλευρά. Πήγε να κάνει μια ενέργεια εκεί με τον Παπαδόπουλο. Πλάγιο. Εδώ μια κεφαλιά τώρα που γίνεται για να μας σουτάρει απευθείας σε καλή θέση, θα μπλοκάρει ο Πιστούδης. Φουλάρι πλέον, βλέποντας να πιέζει το χρόνο η Ηλιούπολη, αν και στάθηκε καλά σήμερα, σίγουρα διαμαρτύρθηκε για ένα πέναλτι. Από εκεί και πέρα βλέπουμε το χρόνο να πιέζει σε ένα παιχνίδι που δεν έλειψαν τα λάθη, αλλά να δούμε ποιος θα μπορέσει τελικά να δεχτεί νικητής. Αν και οι γηπεδούχοι επιμένουν βέβαια να μπορούν να βρουν την ισοφάριση, που προηγήθηκαν, είναι πίσω στο σκορ με 1-2. Στάικος, η κόντρας δεν πέρασε. Η μπαλιά του τώρα στο πάριο πέσει εδώ της Ηλιούπολης. Επιμένει. Φουλ επίθεση ζητάει η γηπεδούχο ομάδα. Με την μπάλα από τα πλάγια να προσπαθεί να κάνει κίνηση ο Μανθέου. Πλάγιο που κερδίζει. Εκτελείται γρήγορα από τον Γκίκα. Νέο πλάγιο. Κατοχή για το Κολκικό. Για να δούμε, ετοιμάζεται να γίνει αλλαγή αυτή τη φορά από τους φιλοξενούμενους. Να φέρουν και κρεβάτι. Και τι θέλω να φέρουμε στο παιδί. Εσένα, Εσύ με τη σφυρίκτρα! 10 ώρες έχει! Τι τσισαρό που του πεις τη τσίσα! Άντε ρε μαλάκα, 10 ώρες έχει εδώ πέρα!
Εδώ θα γίνει αλλαγή και τώρα θα παιχτεί το πλάγιο. Μαγκανάρης. Ανθέο. Πλάγιο που διώχνει την μπάλα ο Τσισμαλίδης. Για να δούμε, κορυφώνει το ενδιαφέρον, είμαστε στα τελευταία λεπτά του αγώνα, στο 86. Για να δούμε, φούλε επίθεση ζητάει η Ηλιούπολη, ψάχνει την ισοφάριση. Για να δούμε. Εκτελείται γρήγορα. Η μπάλα παίζεται μεταξύ των δύο παιχτών εδώ. Θα γίνει μια σέντρα. Η κεφαλιά του Μιλωνά. Πατάει την μπάλα, θέλει να σουτάρει. Κάνει την κίνηση. Θέλει να τελειώσει τη φάση, δεν μπόρεσε. Τώρα δοκιμάσει το σουτ, η μπάλα σε σώματα. Νέα κεφαλιά. Νέο σουτ. Η μπάλα ψηλά, λίγο από το δοκάρι του Παπαδόπουλου. Τα λέγει out. Η Ηλιούπολη που πιέζει βλέποντας σίγουρα να δημιουργεί πολλές ευκαιρίες, αλλά να μην μπορεί να τις εκμεταλλευτεί. Να δούμε αν θα μπορέσει να αποβάλει αυτή την ήττα. Αν και στάθηκε καλά σήμερα, παρουσιάστηκε δυνατή, προηγήθηκε. Αλλά το κολλικό με αντεπιθέσεις κατάφερε να γυρίσει το παιχνίδι σε 1-2. Εδώ τώρα για να δούμε, Παπαδόπουλος θέλει να βγει μπροστά. Κάνει ο Κρίκος, για να δούμε τώρα. Βλεξονούμε πάει να γίνει ένα σούτ εκεί. Θέλει να τελειώσει τη φάση, προλαβαίνει, κόβει. Νέο λάθος. Για να δούμε από κοντά τελικά τίποτα με την μπάλα στην κατοχή για την Ηλιούπολη. Για να δούμε. Γεμίζει τώρα σε μια παλιά. Προσπαθεί να βγει σε αντεπίθεση. Κάνει την κίνηση ο Κρίκος. Για να δούμε. Θέλει να βγει μπροστά. Δεν προλάβει να βάλει τα πόδια του. Το παιχνίδι έχει ανάψει για τα καλά. Για να δούμε. Μπαλιά τώρα. Φάουλ. Μανθέου. Για να δούμε. Φουλ επίδεση. Τι έγινε. Τι είπες. Για να δούμε τώρα την παλιά. Προσπάθεια τώρα από δεξιά η σέντρα. Η μπάλα απομακρύνεται. Για να δούμε. Πάμε να γίνει ένα σούτ τώρα από κοντά. Ψηλά η μπάλα. Καταλήγει out. Δεν φτάνει. Πόσο ακόμα κρατάει. Μετά είναι. Πώς δεν τα έχει. Δεν ρωτά φαίνεται κάτι. Δεν ρωτά τώρα. Τι? Άστη να δούμε τα κρατήσει. Μου το έβγαλε εδώ τώρα αυτό. Πόσο είναι. Δεν ξέρω πώς είναι να κρατήσει. Θα δούμε. Άστο. Να την έχεις το χέρι σου όμως την άλλη. Για κράτα τον να τον θυμάσαι άλλη φορά, να δεις πόσο χρόνο κρατάει. Δεν έχει να κάνει αυτό, με τέτοια έχει. Χέρια κατεβάζει! Για δούμε μια κεφαλιά από το Μιλωνά. Πάμε ταξιάρχη! Να φτάσει κατανοείς. Κρύψου το χορτάρι. Κρύψου το Εδώ χορτάρι. τώρα προσπαθεί να κάνει κάποια σέντρα. Αλλαγή. Μπάλα πίσω τώρα, για να δούμε. Βγαίνει τώρα σε αντεπίθεση και προσπαθεί να περάσει το κολλικό. Παπαδόπουλος offside. Στην επίθεση να δούμε τι θα κάνει. Κρατάει ακόμα, κρατάει. Γράφει. Γράφει, πόση ώρα θα γράφει τώρα. Να δούμε πόση ώρα, κατάλαβες θέλω να δω πόση ώρα κάνει από το κόκκινο άδικο. Να το έχεις στο μυαλό σου, κατάλαβες να ξέρεις πάνω κάτω. Σχετικά όχι απόλυτα. Εδώ μια κεφαλιά τώρα που γίνεται, ένα διώξιμο, πιέζουν οι γηπεδούκοι βλέποντας τον χρόνο να τους πιέζει. Ένα σούτ εδώ, όπως μόνος κάτω ζητάνε φάουλ τώρα. Εδώ αντιδράσει τώρα και από τον Κρίκο στο διαιτή για το φάουλ που δεν δόθηκε στην Ηλιούπολη. Πολλά νεύρα, ειδικά σε ένα δεύτερο μήχρονο. Συμπληρώσαμε 90 λεπτά. Έτσι να του μιλάς και να βλέπει καλά! Βλάκα! Τώρα θα δοθεί συνέχεια μετά τη διακοπή που είχαμε. Με πολλά παράπονα στο δεύτερο μήχρονο από τους γηπεδούχους. Παπαδόπουλος. Η μπάλα γρήγορα από την άλλη μεριά. Είμαστε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ηλιούπολη Κολχικό 1-2. Ένα γκραν γκινιόλ παιχνίδι. Στα πλαίσια της Α κατηγορίας συνεχίζεται με μέτρο ενδιαφέρον. Εδώ προσπαθεί τώρα να πατήσει την μπάλα και θέλει να βγει μπροστά. Αργύρης. Κλέβει τώρα η Ηλιούπολη που βγαίνει μπροστά.
Για να δούμε, κάνει μια σέντρα. Θέλει να περάσει, ελέγχει ο Παπαδόπουλος, μαζεύει την μπάλα. Εκτελεί το ελεύθερο. Ενώ είναι πεσμένος κάτω παίκτης του Κολκικού. Εκεί δεν τον έχεις. Άντε τα λένε σε λίγο. Όχι στις καθυστερίες. Θα βάλεις. Αυτό και στο βράδυ μέσα. Ας πω. Δεν βλέπει. Βλέπεις εσύ. Δεν βλέπει. Έχουμε τώρα αυτή τη διακοπή τώρα που συνεχίζεται. Είμαστε ήδη στις καθυστερίες στα αγώνα. Φουντώνει το ενδιαφέρον. Τρίτο λεπτό. Βαθιά παλιά τώρα από τον Παπαδόπουλο. Πες να σφυρίξει. Ο μαλάκας να το βάζει στον κόλο. Στα 20. Το σφυρίξει τώρα του. Προσπάθεια για την Ηλιούπολη που θέλει να βγει μπροστά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο. Πλάκιο που κερδίζει ο Μαρθέος σε αυτή την προσπάθεια. Γιώκα. Πάνε Γιώργο. Η σέντρα θα γίνει. Για να δούμε εδώ, από κοντά έκανε την κίνηση, αλλά έπεσε ο Παπαδόπουλος. Μπλόκαρε παρά την προσπάθεια να σπρώξει την μπάλα με προβολή στην αιστεία του Παπαδόπουλου. Ο παίκτης της Ηλιούπολης. Παπαδόπουλος εκτελεί αυτό το ελεύθερο. Η μπάλα περνάει, τι έχει δείξει. Φάουλ. Για να δούμε, μεγάλη αγωνία στις καθυστερήσεις όλα αυτά. Ουντώνει το ενδιαφέρον. Στο τέταρτο προς πέμπτο λεπτό πάμε των καθυστερήσεων. Για να δούμε. Φουλ επίθεση για την Ηλιούπολη. Για να δούμε πώς θα ολοκληρωθεί αυτό το απρόβλεπτο μεγάλο παιχνίδι. Μας επίλαξε σίγουρα ιδιαίτερα στο δεύτερο μεγάλη συγκινήση. Εδώ μια κεφαλιά, η μπάλα περνάει από όλους. Προσπαθούν να πιέσουν γήπεδο. Βάζει μέσα στα κορμιά εκεί σε σώματα. Πάνε να γίνει ένα σούτ. Οι κόντρες. Φάουλ. Φάουλ και κατοχή για την Ηλιούπολη. Ίσως τελευταία φάση του αγώνα. Για να δούμε. Φούντωσε το ενδιαφέρον. Εκείνο πώς θα τα σωτήρι με δουλεύεις τώρα. Πώς θα τα διαβάσεις στο πέτρο. Εκείνο τώρα είναι στο πρώτο. Τι να το μάθεις αυτό. Για να δούμε τώρα το φάουλ αυτό που θα πάρει θέση. Για να δούμε, τελευταίες στιγμές, μεγάλη γωνία. Στο 6 λεπτό των καθυστερήσεων και τώρα 8 παίκτες του Κολκικού στο τείχος και η Ηλιούπολη τώρα έχει μια καθοριστική φάση λίγο από το φινάλ του αγώνα. Για να δούμε ποιος θα αναλάβει την εκτέλεση, αν θα πάει για απευθείας. Βλέπω 3 παίκτες κοντά στην μπάλα, να δούμε ποιος θα... Όλοι για την απόκρουση. Για να δούμε εδώ κάποια κομπίνα σκέπτονται προφανώς. Για την απόκρουση. Για να δούμε τώρα, βλέπω να παίρνει θέση. Εδώ θα γίνει το σούτ, η μπάλα τελικά στα δίχτυα. Απίστευτο γκολ! 2-2. Ισοβαρίζει η Ηλιούπολη και τελειώνει το παιχνίδι. Με σκόρε τον Γκρίκο, φίλες και φίλοι. Να λοιπόν η Ηλιούπολη δίνει
Την τελευταία απάντηση στον αγώνα, στις καθυστερήσεις του αγώνα. Στο 96 ήταν η θαυμάσια εκτέλεση φάουλ του Κρίκου, πέρασε τον τείχος, κατέληξε στα δίκτυα του Παπαδόπουλου 2-2. Έτσι λοιπόν τελειώνει το δραματικό παιχνίδι, φίλες και φίλοι, που στο δεύτερο ημίχρονο έσπασε καρδιάς με τις δυο ομάδες τελικά να μένουν ισόπαλες και τώρα να βλέπετε τις αντιδράσεις από πλευράς Κολχικού. Πραγματικά ένα γκολ για τα highlight από τον φοβερό Κρίκο. Έτσι λοιπόν το παιχνίδι ολοκληρώθηκε, φίλες και φίλοι. Είδαμε ένα μαγικό, απρόβλεπτο δεύτερο ημίχρονο. Η Ηλιούπολη έδωσε απάντηση, τελικά έμεινε όρθια και ισοφάρισε σε 2-2 το Κολχικό. Πάμε σε σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Φοβερό παιχνίδι έγινε στην Ηλιούπολη, φίλες και φίλοι, που το φως των προβολέων στο εξαναβολής αγώνα. Μιχάλης Κρίκος κατάφερε να κρατήσει όρθια την ομάδα του, αν και ζήτησε την νίκη, προηγήθηκε. Τελικά όμως πήρε έστω και ένα βαθμό. Μιχάλη, καλησπέρα. Ένα πρώτο παιχνίδι τελικά ανάμεσα σε δύο ομάδες που έχουν διαφορετικούς στόχους, αλλά η Ηλιούπολη πλήρωσε πολύ ακριβά όσον αφορά την παρουσία της και έδειξε ότι η ομάδα θέλει, βέβαια, ήθελε την νίκη, αλλά δεν τα κατάφερε στις λεπτομέρειες προφανώς. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά καταρχάς. Ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πολύ δύναμη, πάθος και νικήσαμε από την αρχή. Προηγηθήκαμε με δύο συνόμενες φάσεις. Καταφέραμε και μείναμε πίσω στο σκορ, αλλά δεν το αφήσαμε το παιχνίδι. Έχουμε καινούργια παιδιά τώρα. Ανεβάσαμε παιδιά από τις ακαδημίες. Προσπαθούμε σιγά σιγά να ορθοποδήσουμε και στο δεύτερο γύρο πιστεύω θα είμαστε πιο δυνατοί και θα πάρουμε τα μάτς που πρέπει για να είμαστε εκεί που αξίζει να είμαστε. Μιχάλη, στο φάουλ πώς σκέφτηκες έτσι, γιατί θέλει καθαρή σκέψη και πέρασε. Πραγματικά νομίζω ότι ένα γκολ που θα το απολαύσουν και θα το δουν και οι τηλεθεατές. Τίποτα, έσαι την μπάλα και θα το βάλουμε μέσα και δίκη. Πού τα αφήνεις το γκολ αυτό? Στην οικογένειά μου, στον πρόεδρο. Περαστικά του να πούμε κιόλας. Είμαστε μια οικογένεια εδώ και θα το δείξουμε και στη συνέχεια. Πιστεύεις ότι η Ηλιούπολη σήμερα έδωσε απαντήσεις όσον αφορά και τη θέση που κατέχει, ότι η ομάδα μπορούσε να τα κάνει πιο ψηλά? Σίγουρα, σίγουρα. Και όταν υπάρχουν και γερότεροι παίκτες μέσα στην ειδικά, λόγω του 2-3 παίκτες ήταν κάτω των 16 χρονών. Προσπαθούμε και αυτό να προσαρμόσουμε και θα παλέψουμε για τη συνέχεια. Θα τα πάρουμε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα κάνουμε όπως το κάνουμε πέρσι, θα κάνουμε τα πέρσι. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Αστέριος Παπάς θα μας πει η ομάδα του τελικά δεν μπόρεσε να πάρει την νίκη. Τελικά αν είναι ικανοποιημένος από το βαθμό και πλέον αφήνει το Κολικό λίγο πιο πίσω όσον αφορά τους στόχους που έχει για την άνοδο. Καλησπέρα. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Δεν είμαστε ευχαριστημένοι με την ισοπαλία. Έτσι ήρθε να κάνουμε. Συνεχίζουμε. Προπόνηση, αγώνα και όπου βγει. Πιστεύεις η ομάδα σου από προφεξίες έχασε πολύτιμους βαθμούς σε δύο παιχνίδια? Βέβαια, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Τι κάνουμε. Ακόμα πιστεύεις δεν κρίθηκε τίποτα όσο αφορά την άνοδο? Εμείς θα κρίνουμε στις προπονήσεις και στους αγώνες και όποιος θέλει να ανέβει την έφυγε. Τι κρατάς στο λυσμένο αγώνα εσύ? Όλοι δώσαμε τα πάντα. Όλοι παίρνουν. Και σε κάθε μας τα δίνουμε, άσχετα πως είναι το αποτέλεσμα. Καλή συνέχεια. Έγινε. Έλα παιχτά. Κώστας Κατζηλούδης θα μας πει η Ηλιούπολη ψυχωμένη. Αν και βέβαια άγγιξε την νίκη, δεν τα κατάφερε, αν είναι ικανοποιημένος και από τον βαθμό. Καλή χρονιά καταρχήν. Καλή χρονιά με υγεία, χωρίς τραυματισμούς να είμαστε. Εντάξει, δεν νομίζω ότι αξίζαμε να χάσουμε πάντως σήμερα. Το παιχνίδι το παίξαμε στα ίσια. Να σας πω την αλήθεια, δεν είμαι ευχαριστημένος με την ισοπαλία. Θα ήθελα την νίκη, δύο φάσεις μας κάνανε, δύο εύκολα γκολ φάγαμε. Δεν πειράζει, θα τα δουλέψουμε στην προπόνηση. Γίνεται μια προσπάθεια συγχώνευση μεγάλων με μικρών από τη φετινή χρονιά. Ελπίζω να μας βγει και να κάνουμε μια καλή πορεία. Αυτό. Η ομάδα πιστεύεις θα έχει μια καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα? Είμαι σίγουρος ότι θα έχει καλή συνέχεια. Προηγηθήκατε, ψάξατε ένα δεύτερο γκολ, διαμαρτύρεστε και για δύο πέναλτι. Από εκεί και πέρα, η γνώμη σου? Δεν μπορώ να πάρω θέση. Οι διαιτητές αυτοί είναι κάθε Κυριακή. Μία παίζουν καλά, μία δεν παίζουν, άλλα τα βλέπουν. Τι θα ήθελες τώρα που μας ακούνε για το σύνδεσμο? Να προσέχουν τον υδρότα των παικτών? Σίγουρα. Εντάξει, να μην παίζουμε τον υδρότα, μην δίνουν εύκολα φάουλ και να βλέπουν 50-50 όλες τις ομάδες. Ναι, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια στο έργο σου. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, τελειώνουμε δίνοντας το λόγο στον Αλέξανδρο Τοχούτα. Αν και σκόραρε, η ομάδα του τελικά δεν μπόρεσε να πάρει την νίκη. Δεν ξέρω αν είναι ευχαριστημένος από την εικόνα που έδειξε η ομάδα του. Απώλειες βαθμών για το Κολχικό που κάνει την επαφή με την κορυφή, αλλά ακόμα έχει χρόνο να αποδείξει αν τελικά μπορεί να διεκδικήσει την άνοδο. Αλέξανδρο, καλησπέρα, καλή χρονιά καταρχήν. Ήταν αντίστοιχο παιχνίδι κόντρα σε μια ομάδα που ήθελε και αυτή το θέλω για την ανάκαμψη. Τελικά δεν ξέρω αν είσαι ευχαριστημένος
ή αν πιστεύεις το παιχνίδι μπορεί να ήταν διαφορετικό για την ομάδα? Ήταν πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι, απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα, πολύ καλά δουλεμένη ομάδα. Πιστεύω ότι όμως κυριαρχήσαμε στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού. Ήμασταν καλύτεροι, καταφέραμε και ανατρέψαμε το εισβάλλον σκορ που ήρθε από πολύ νωρίς στο παιχνίδι. Και δυστυχώς, αν και δεν έχω σταθεί ποτέ στη διαιτησία, θα πω ότι από ένα διαιτητικό λάθος κρίθηκε η ισοπαλία. Ήταν ένα φάουλ ανύπαρκτο στο 95. Τώρα η χρονιά δεν μπήκε καλά για το Κολγικό, χάθηκαν 5 βαθμοί. Πιστεύεις μπορεί να καλυφθούν αυτοί στη συνέχεια? Φυσικά και μπορεί, μένει ένας ολόκληρος γύρος. Θα χάσουν όλες οι ομάδες βαθμούς. Αποδεικνύεται ότι όλες οι ομάδες είναι καλές. Εμείς θα το παλέψουμε μέχρι τέλους. Θα το παλέψουμε μέχρι τέλους και όπου βγει. Το γεγονός ότι δεν υπάρχουν εύκολα παιχνίδια, πιστεύεις ότι το πρωτάθλημα να ανταγωνίσουν όλα τα? Φυσικά. Όλες οι ομάδες είναι δυνατές. Δεν υπάρχουν αδύναμες ομάδες. Δεν έχουμε πει με κάποια ομάδα ότι σήμερα θα κερδίσουμε εύκολα. Και αυτό έχει αποδειχθεί. Όλες οι ομάδες χάνουν βαθμούς. Ο μοναδικός στόχος παραμένει η άνοδος ή πιστεύουν μέχρι το τέλος θα δώσετε τη μεγάλη μάχη και στο τέλος θα κάνετε ταμείο, τι θα γίνει? Σίγουρα το ταμείο θα γίνει στο τέλος. Η άνοδος είναι ένας στόχος για όλες τις ομάδες, φαντάζομαι, που πρωταγωνιστούν. Αλλά εμείς βλέπουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Τελείοντας, του ευχηθώ καλή συνέχεια και καλό κουράγιο στην ομάδα. Στον γκολ που πέτυχες που θα ήθελα να το αφιερώσεις, γιατί είδα και ένα αγαπημένο σου πρόσωπο εδώ. Το γκολ που πέτυχα θα το αφιερώσω στην οικογένειά μου και στην κοπέλα μου. Να σε χαίρετε. Ευχαριστώ πολύ, Αλέξανδρο. Λοιπόν, κάπου εδώ όμως ολοκληρώνουμε. Το παιχνίδι που ακολουθήσατε υπό το φως των προβολέων τελικά ήταν ένα παιχνίδι, νομίζω, για γερά νεύρα στο τέλος, ειδικά στο Εθνομίκνο. Μοιρασιά στην Νιούπολη, τελικό αποτέλεσμα 2-2. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.